Καλώς ήρθατε στην ορεινή Αρκαδία. Ονομάζομαι Τριανταφυλλίδης Δημήτρης και το 2016 αποφασίσαμε με τη γυναίκα μου να παρατήσουμε την Αθήνα και την αγχωτική της ζωή και να έρθουμε μόνοι μας στο χωριό Πιάνα, όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε η γιαγιά μου Ευσταθία. Αναλάβαμε τη διαχείριση του Ξενώνα Παπα-Νικόλα με σκοπό να προσφέρουμε μια αυθεντική φιλοξενία και ο επισκέπτης να νιώσει σαν στο σπίτι του. Με το πλήρωμα του χρόνου και διαπιστώνοντας την προοπτική και τη δυναμικότητα αυτού του τόπου, αποφάσισα να δημιουργήσω ένα δίκτυο από συνεργάτες και φίλους, το οποίο προσφέρει μοναδικές εμπειρίες και δραστηριότητες στη φύση. Στόχος μου είναι ο επισκέπτης να βιώσει τοπικές αυθεντικές εμπειρίες και να ανακαλύψει τον παραδοσιακό τρόπο ζωής της Αρκαδίας. Ταυτόχρονα, μέσα από αυτή την πρωτοβουλία, προσπαθώ να στηρίξω τους ανθρώπους που μένουν στον τόπο τους και αγωνίζονται να διατηρηθεί η παράδοσή μας αναλύωτη. Το πρόγραμμα που δημιούργησα ακολουθεί μια ολιστική προσέγγιση και περιλαμβάνει τη διαδικασία παραγωγής των τοπικών τυριών από την οικογένεια Σινάνη, όπου μαζί ανακαλύπτουμε πώς η πρώτη ύλη, όπως είναι το γάλα, μετατρέπεται σε πολλές διαφορετικές παρασκευές τυριών. Μαζί με το φίλο μου τον Παναγιώτη, σας μαθαίνουμε τη διαδικασία του αρμέγματος, την παστερίωση του γάλακτος και τη δημιουργία παραδοσιακών γλυκών με βάση το κατσικίσιο γάλα. Μόλις 2 χιλιόμετρα από το χωριό μας, ο κύριος Καρούτζος, έμπειρος μελισσοκόμος, μας αποκαλύπτει τα μυστικά της κοινωνίας των μελισσών, τη διαδικασία της παραγωγής του ντόπιου μελιού και μας προσφέρει μία μοναδική γευσηγνωσία. Στην κορυφή του βουνού, στα 1600 μέτρα υψόμετρο, συναντάμε τον Άρη, υπεύθυνο λειτουργίας του καταφυγίου, όπου μας φιλοξενεί και μας ξεναγεί στη μοναδική φύση του οικοσυστήματος του Μενάλου. Η οικογένεια Καλόγρη μας υποδέχεται στον κάμπο της Μαντινίας, στο βιολογικό νοπείο τους και μοιράζεται μαζί μας τα μυστικά της ποικιλίας του μοσχοφύλερου. Μετά τη γευσηγνωσία επισκεφτόμαστε τον αμπελώνα και γνωρίζουμε από κοντά την ιδιαίτερη αυτή καλλιέργεια και παραγωγή του βιολογικού αμπελιού. Επόμενη στάση, το ιστορικό Λιμποβίσι. Πυργωμένο στα 1200 μέτρα υψόμετρο, είναι το χωριό των Κολοκοτρωναίων, εκεί όπου ετοίμασαν το μεγάλο χτύπημα της Επανάστασης. Στο Λιμποβίσι έχουμε τη δυνατότητα να επισκεφτούμε το σπίτι του στρατηγού Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, το οποίο λειτουργεί σήμερα ως μουσείο. Μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο, ο Χρήστος με τα πανέμορφα άλογά του μας προσφέρει μοναδικές εικόνες της αρκαδικής φύσης. Μαθαίνουμε τις βασικές αρχές ιπασίας και ακολουθούμε γραφικά μονοπάτια στο δάσος. Τα ορμητικά νερά του Λούσιου ποταμού, ένα φαράκι μνημείο της φύσης, το πιστοποιημένο μονοπάτι του Μέναλον Trail, οι ιστορικές μονές Προδρόμου και Φιλοσόφου και η αρχαία γόρτινα με τον ναό του Ασκληπιού είναι μια εμπειρία όπου θα τη θυμόμαστε για πάντα. Αυτή η μοναδική εμπειρία κλείνει με ένα πικνίκ δίπλα στο ποτάμι με χειροποίητες γεύσεις από τον ξενώνα μας. Η τοπική κουζίνα και οι συνταγές που θα γευτούμε είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της εκδρομής. Μέσα από τις επισκέψεις στις τοπικές ταβέρνες, στα ιδιαίτερα ζαχαροπλαστεία και στα μαθήματα μαγειρικής που σας προσφέρουμε, θα ανακαλύψουμε με διαδραστικό τρόπο το γαστρονομικό πλούτο της Αρκαδίας. Αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές της ορεινής Αρκαδίας και εγώ με μεγάλη μου χαρά σας περιμένω να ανακαλύψουμε μαζί τα μυστικά του Τραγωπόδαρου Θεού Πάνα.